σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ είμαι η Γιώτα, καλωσορίζω και τους καινούριους μας φίλους και φίλες στην παρέα μας. Ελπίζω να είστε κι εσείς υπέροχα, γιατί σήμερα έχουμε ένα καταπληκτικό βίντεο πώς μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας, γρήγορα και απλά, μια πολύ όμορφη κατασκευή κολλιέ μακραμέ. Σας είχα φτιάξει και παλιότερα ένα βραχιόλι μακραμέ στα προηγούμενα μου βίντεο, θα σας έχω και link από πάνω για να το δείτε και χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε, οπότε σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε μόνοι μας με δύο υλικά να φτιάξουμε αυτό εδώ που φοράω, κολλιέ μακραμέ, με υλικά το οποίο το ένα είναι με κυροκλωστή και το άλλο υλικά της αρεσκίας μας. Οπότε τι λέτε? Αν σας αρέσουν αυτά τα βιντεάκια, μπορείτε να μου κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου και να χτυπάτε και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιησούλες κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βιντεάκι, μία φορά την εβδομάδα. Πάμε να ξεκινήσουμε! Πάμε! Ξεκινώντας την κατασκευή, παίρνω μία κυροκλωστή, το κόσμημά μου και μερικές χαντρούλες. Στη συνέχεια παίρνω 1 μέτρο και μετράω με βάση την περίμετρο του κεφαλιού μου. Παραδείγματος χάρη, εμένα θα μου χρειαστεί 1 μέτρο, οπότε θα κόψω 1 μέτρο κυροκλωστή. Και θα ενώσω τις δύο άκρες και θα τις τοποθετήσω μέσα από το ντοσιέ που έχω, ως στήριγμα το έχω, για να μπορώ να το εντώσω άνετα για να κάνω την κατασκευή μου. Και στη συνέχεια παίρνω άλλη μια κυροκλωστή, την οποία την έχω κόψει στα 50 cm, τη διπλώνω στη μέση και θα το περάσω από κάτω από την άλλη κυροκλωστή και θα αρχίσω να φτιάχνω την κατασκευή μου. Διπλώνω στη μέση και αφού το σταθεροποιήσω θα αρχίζω να πλέκω το μακραμέ. Κινάω από τα δεξιά και από τα αριστερά το κορδονάκι το περνάω προς τα δεξιά από μέσα. Στην ουσία θα σφίξω και το αριστερό και το δεξί κορδονάκι και θα κάνω ένα κόμπο. Το ίδιο θα κάνω και από την αριστερή μεριά. Έχω κλείσει αριστερά το μισό κορδονάκι και περνάω το δεξί από μέσα και σφίγγω ξανά. Το ίδιο θα κάνω για 8 φορές. Και αφού έχω τελειώσει, θα κόψω με ένα ψαλιδάκι αριστερά και δεξιά τις άκρες έπειτα με έναν αναπτήρα και λίγο τις σακρούλες για να κολλήσουν καλά.
Στη συνέχεια, προαιρετικά, μπορείτε να βάλετε μία κόλλα για θέμα ασφαλείας. Και έπειτα θα περάσω και το κοσμηματάκι με το κλικάκι του, εκεί που τελειώσαμε το μακραμέ, στην πρώτη γραμμούλα, και στο τέλος θα βάλω και τις υπέροχες χατρούλες μας. Θα περάσω τώρα και την κυροκλωστή μέσα από τις χατρούλες και στο τελείωμα θα κάνω και ένα πολύ δυνατό κόμπο και είναι έτοιμο το κόσμημά μας. Πόσο εύκολα και απλά μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας κολλιέ μακραμέ. Είναι πάρα πολύ εύκολη και γρηγορικά στη συσκευή, όπως σας είπα και πριν. Θα σας πω το εξής, ότι μπορούμε να το προσαρμόσουμε όπως θέλουμε εμείς, και προς τα πάνω και προς τα κάτω. Αυτό είναι το εύκολο της υπόθεσης, για να μπορούμε να το βγάζουμε και εύκολα από το κεφαλάκι μας. Θα σας δείξω και live τώρα, όπως το είδατε και πριν, έχω φτιάξει και με το ζωδιάκι μου, εδώ, σε πράσινη απόχρωση, και θα έρθουν και άλλα τέτοιου είδους βιντεάκια μακραμέ, γιατί βλέπω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, άλλο ένα βιντεάκι ήρθε στο τέλος του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Εμείς τώρα θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα στο καθιερωμένο ραντεβουδάκι. Να έχετε μια όμορφη Κυριακή, εύχομαι, με υγεία πάνω απ' όλα. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Καλό μήνα, παιδιά, καλό μήνα για αύριο, για τόσο γρήγορα πως πέρασε ο καιρός. Πραγματικά πέρασε ο Ιανουάριος, τάκα πέρασε ο Ιανουάριος. Πραγματικά εγώ δεν πήρα χαμπάρι, να σας πω την αλήθεια, τίποτα. Περιμέναμε πώς και πώς να έρθουν τα Χριστούγεννα, περάσαν τα Χριστούγεννα, πέρασε η Πρωτοχρονιά και έφυγε ο Ιανουάριος τόσο γρήγορα. Πραγματικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τα φιλιά μου, την αγάπη μου, σας φιλώ, σας αγαπώ. Γεια σας!